Το πει κάπως έτσι και αυτό το δικό του, θα το πάρω και αυτό σωστό. Έγινε και θα μείνω. Και μετά εδώ να καθαρίσετε εσύ μου το δωγάνι, άμα δώσω δύο δώρα για ένα. Λοιπόν, επόμενη. Ετοιμάστε σούπερ μετά. Σε γνώρισα στο μυαλό. Στην ουρά μπροστά μου σήκα. Για τον οδοντό γιατρό. Τα χρόνια σου 16, μα είχες ξεπετάξει ολόκληρο τον κόλωνο. Για πέτα. Ευλαμπία. Δεν είναι μετά το ρεφρέν. Για ασθένει. Γιατί? Όχι, μετά τον κολονό γίνεται και μια άλλη διαδικασία και μετά πάει στο ρεφρέν. Ναι, πάει στο ΙΚΑ! Στον κολονό! Έχει δίκιο, έχει δίκιο. Έχω δίκιο. Είναι λάθος να το πει Κατερινά. Για Κουτσούλα, μίλα! Όχι, ρε παιδιά. Ολόκληρο τον κολονό. Για δείτε μετά τον κολονό που πήγε το ζευγάρι. Δεν ξέραμε να κάνουμε πολύ το γράψι όλο τον κολονό. Είπαμε αρκετό νομίζω. Δεν μπαίνει ρεφρέν μετά. Ακού. Σου έκλεισα το μάτι, μα συζητούσε κάτι. Να διώξει το πονό. Δεν υπόθηκαν. Φιλαράκο, νόμιζα ότι πήγαινε ρεφρέν μετά. Δεν είπες γιατί πήγες στο ΙΚΑ, πήγες κατευθείαν στο. Μπορεί να πήγε και οφθαλμίατρο, δεν ήξερα. Ναι, αλλά ρε παιδιά, το τραγούδι είχε πολύ μεγάλο κουπλέ, έτσι να το πούμε κι αυτό. Να το πούμε, σε αγαπώ, σε αγαπώ. Δεν μπορώ να πω ψέματα, κάτσε. Το έσπασε νύχτα, δεν ήταν δύσκολο. Βέβαια, έσπασε νύχτα. Αλλά δεν το πει όλο, ούτε κι αυτό. Μόνο τη νύχτα έσπασε, τα υπόλοιπα τα μάζεψε εσύ. Δεν γίνεται, αλλά δεν μπορώ να μιλήσω. Γιατί η εκπομπή λέγεται Ελένη. Μισό λεπτάκι. Ένα τελευταίο στα γρήγορα. Θέλω να μου βάλει ένα τραγούδι και για του δυο του. Όποιο σταματήσει να τραγουδάει, έχασε. Πάμε μαζί. Που θα μείνουν για πάντα.